Ισχυρά βαρομετρικά χαμηλά θα επηρεάσουν τη Βόρεια Ευρώπη, ενώ το σύστημα από τον κόλπο της Γένοβας θα επηρεάσει τη χώρα μας κυρίως από την Τετάρτη. Αύριο, ωστόσο, λόγω του νοτιοδυτικού ρεύματος, θα έχουμε βροχές στα δυτικά, τα βόρεια και το Ανατολικό Αιγαίο, ενώ οι νοτιάδες στα πελάγη θα ενισχυθούν. Σημαντικές βροχές αναμένονται αύριο στη Βόρεια και την Κεντρική Ευρώπη, ενώ τοπικές βροχές θα εκδηλωθούν στην Κεντρική Μεσόγειο αλλά και στα δυτικά τμήματα της χώρας μας. Στην υπόλοιπη Ευρώπη, λόγω των υψηλών πιέσεων, ο καιρός ήταν σχεδόν έθριος. Σήμερα σε όλη τη χώρα αναπτύσσονται αραιές νεφώσεις, οι οποίες στα δυτικά και το Ανατολικό Αιγαίο είναι αυξημένες και εκδηλώνονται βροχές, ενώ στα δυτικά σημειώνονται και καταιγίδες. Από το μεσημέρι πιθανό να βρέξει και στην Κρήτη. Η άνεμη είναι νότιο-δυτική 4-5 και τοπικά στα πελάγια 6 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία φτάνει στα βόρεια τους 15 βαθμούς, στα δυτικά τους 18 και στις υπόλοιπες περιοχές στους 19 βαθμούς Κελσίου. Αύριο στο Ιόνιο, την Ήπειρο, τη Δυτική Στερεά, την Πελοπόννησο, τα Δωδεκάνησα και τη Δυτική Κρήτη προβλέπονται νεφώσεις με τοπικές βροχές και σποραδικές καταιγίδες κυρίως στα δυτικά. Στην υπόλοιπη χώρα θα υπάρχουν λίγες νεφώσεις παροδικά αυξημένες, με πιθανότητα τοπικών βροχών μικρής διάρκειας κυρίως στα βόρεια. Η άνεμη θα είναι δυτική νότιο-δυτική 4-6 και τοπικά στα πελάγια 7 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία θα κοιμάται στα βόρεια από -3-18 βαθμούς, στα δυτικά από 9-20, στα υπόλοιπα υπηρετικά από 5-20 και στα νησιά του Αιγαίου από 9-20 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική η μέρα θα ξεκινήσει με λίγες νεφώσεις και τοπικά περιορισμένη ορατότητα, σταδιακά ωστόσο οι νεφώσεις θα πυκνώσουν. Η άνεμη θα είναι νότιο-δυτική 4-6 μποφόρ και η θερμοκρασία από 10-20 βαθμούς. Και στη Θεσσαλονίκη η μέρα θα ξεκινήσει με λίγες νεφώσεις και τοπικές ομίχλες, γρήγορα ωστόσο οι νεφώσεις θα πυκνώσουν και ενδέχεται να εκδηλωθούν τοπικές βροχές κυρίως το μεσημέρι. Η άνεμη θα είναι νότιο-δυτική 3-5 μποφόρ και η θερμοκρασία από 4-14 βαθμούς.